Γεια σας, τι κάνετε? Λοιπόν, θυμάστε το 99 τσιδιφόρς που κάναμε? Θα κάνουμε ένα ίδιο. Είναι ένας φίλος μου, λοιπόν. Γεια σας, παιδιά. Είναι δικό χώρος μαζί μου. Λοιπόν, έχω ζήσει, όπως είδατε, έζησα 20 μέρες, οκ. Έκανε update τώρα και μας κυνηγάει πολύ. Ναι. Ρε, 28 μέρες. Εσύ μία με... Εγώ έχω ζήσει 51. Ρε, γιατί μου κάνει αυτή η Τζόινι χάζη? 1509. Πώς θα κάνει? Μπρο, αυτός πρέπει να ήταν καμένος. Να το ρε. Ρε, καμένοι είναι όλοι. Το ξέρεις. 137. 165 αυτός. Πόσο θα βάλεις? 3, μπαίνω. 13. Μπήκες με αυτόν που έχει 196 και 165 μέσα. Τώρα μπήκα αυτόν με 21 και είμαι μόνος. Τι λέτε ρε παιδιά? Αυτόν που είναι 1509. Ωραία, τι θα γίνει? Ρε, μπήκα με όλους που είναι 137, αυτός 1008. Μπήκα με όλους τους καλούς. Τώρα φαντάσου τι θα παίξει. Εγώ πιστεύω πως πρέπει να ζήσεις. Ναι. Πολλές. Αλλά το πολύ δεν ξέρω πόσο θα είναι. Πάμε λοιπόν. Λοιπόν, να σας πω και κάτι. Α, εκεί υπάρχει ένα call, εκεί. Εκεί που κάνω, που πήγε ο άλλος. Μάλιστα. Πουτ! Ωραία, έπεσε όλο το δέντρο πάνω μου και πέθανε. Τι μας κυνηγάει τώρα, ένα πουλί, ναι ρε. Εντάξει. Έχει λάθη. Ήδη φτιάξαμε. Τώρα λοιπόν παιδιά, ακούσε λίγο τι θα κάνω. Άμα πεθάνει κάποιος, εγώ απλά θα πάρω όλα τα πράγματά του. Και άμα έχω μπάντα... Θα πάτε level 5 την φωτιά. Το ξέρω ρε. Πόσα λεπτά έχεις κάνει το βίντεο με το που έπαιξε 20 μέρες? 27. 27. Ναι. Τώρα θα το κάνεις μάλλον 30. Ναι ρε. Δεν στο ήδη 2 λεπτά και δεν έχεις κάνει. Ναι. Σχεδόν. Το αυτό που όταν βάζεις το ξύλο σε αυτό πηγαίνει αυτό να το ξέρεις. Κοίτα ρε, ναι το ξέρω. Όπα ρε, κοίτα εδώ. Το σπίτι. Το ξέρω δε. Μπορείς να κυνηγείς το πολύ τους, έτσι. Λοιπόν. Ναι, να πάρω αυτό εδώ. Ρε, αυτό το έχω ξανατύχει και είναι λίγο σπάνιο να το βρεις τόσο κοντά. Βίδα. Και φαγητό, πάρω φαγητό, Μήλο. Εδώ πέρα μπορεί να... πρέπει να σκοτώσει τα... Όπα ρε, για το revolver. Εγώ είχα τύχει ένα rifle όταν έπαιζα. Παιδιά, με μέρα θα κάνουμε και μαζί βίντεο. Απλά εγώ τώρα τον βλέπω. Πάρτε με τη σάκ, με το old sack. Ναι, θα πάρω ένα. 2 πάρε. Δεν τα ψήσετε και να τα φάτε. Βασικά να τα βάλετε στο ψυγείο. Θα τα φτιάξετε. 5 άτομα. Ναι. Πρέπει να φτιάξετε κάτι. Βάλτε και τα 4, βάλτε. Α, ναι. Όπα ρε, περίμενε να πάω εκεί. Εκεί υπάρχει και ένα chest, όπα ρε. Θα πάρουμε κατευθείαν, τι θα πάρουμε ρε κατευθείαν? Ρε, αυτή έχει αυτό. Αυτή πώς θα κατάφερε το πέρα? Έτσι απλά, έδωσε gems για να το πάρει. Gems, Roblox. Όχι ρε, μπορείς να το αγοράσεις και με διαμάντια ρε, αφού παίρνεις διαμάντια σωστά. Ναι, το chest εδώ ρε. Λοιπόν πάμε, θα τύχει ένα revolver. Εγώ λέω revolver. Όχι. Φακό. Ρε, ήδη η νύχτα έρχεται. Δεν τρως fall damage. Όχι, δεν τρώω. Εδώ έχει πάρα πολύ φαγητό, πάρ' το. Μπρο, κοίτα φαγητό. Δεν είναι το παιδάκι μάλλον. Ναι, το ξέρω. Πάρ' το φαγητό ρε. Μπρο, οι άλλοι έχουν βρει good sack σίγουρα. Βράδυ. Άνοιξε το φακό σου. Πάλι καλά που την την πρώτη μέρα. Μπορεί και να μην είναι πολύ, δεν ξέρουμε. Στο χιονισμένο μέρος είναι πολύ, γιατί ήταν... Day 1 Πάρε το φαγητό ρε. Ρε, εγώ το έχω πάρει. Άρε, βίδα. Τέλειο. Λίγο να δω ρε. Έχουμε και κάπου άλλου chest? Όχι, δεν έχουμε, μόνο εκεί. Πρέπει να εξερευνήσεις όλο το χάρτη. Γεια σου ρε βου. Φαίνεται καλύτερα. Το λάθος.
Δεν σε κυνηγάει. Όχι. με Την το πρώτη φως. μέρα, ναι, την πρώτη μέρα δεν σε κυνηγάει. Με το φως φεύγουμε. Γιατί δεν σε κυνηγάει την πρώτη μέρα? Έτσι απλά. Επειδή είναι πρώτη μέρα, ρε. Α, δεν χάρηκε την πρώτη μέρα, κρίμα. Κάτω το άλλο, κάτω το άλλο. Κάτω. Εν τω μεταξύ, ρε, αλήθεια. Λίγο. Μωράκες. Να σπίτι και ναι. Missing child has been rescued. Τι πήρε, τι είπε τώρα. Το βοηθήσατε. Το Ε, σώσετε. ποιος. Φάει. Όχι ρε, Θα όταν πάρει το πίνας. φαγητό για να βρεις το παιδάκι. Ναι, Όχι, τώρα. καταλάβω το πήγαινε. Άρα τι έχουμε να φτιάξουμε εδώ. Πρέπει να φτιάξετε ένα bed. Good bed. Άλλο bed. Good bed πρέπει να φτιάξετε. Day 2. Κάθε πόσο είναι η day βάζουν μέρες? Ο βράδυ είναι ένα λεπτό και μισή ώρα. Ένα λεπτό και 30 λεπτά. Και 30 δευτερόλεπτα. Ναι, 1,5 λεπτό. ναι, 1,5 λεπτό. Δεν πήγαινε στο θέμα. Μπορεί να έχει κάνει ένα σπίτι. Ναι, έχει ήδη, όμως αυτό δεν είναι πολύ Πρέπει να καλό. εξερευνήσετε να σας βγάλει ο χάρτης. Μπρο, κοίτα εδώ πώς έχει. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε τους φακούς. Τι είναι αυτό? Μέταλ. Μεταλλί. Μπορείτε να τα κάνετε βίδες. Επειδή δεν θέλω να τρέχω πολύ γρήγορα, Και χάνεις και... ναι, πιο εύκολο, πιο γρήγορο βασικά. Τι είναι αυτό? Ου! Ο Χριστός γύρω. Πρέπει να πας στην τουαλέτα. Επειδή απλά τρέχω. Φαγητό. Απεινά. Το τσίλι είναι ό,τι καλύτερο. Μπρο, φαγητό. Σιγά το. Ρε, Νομίζω πρέπει να φτιάξετε το good bed για να είστε 2 άτομα. έλα ρε πατώ. Μπρο, κοίτα το φαγητό. Φάε. Κοίτα λίγο πίσω πόσες βίδες έχει. Μπάνι φουτά, ναι, πρέπει να βρω μπάνι φουτ, ρε. Α, ναι. Τι να. Ναι, έχει εδώ. Έχουν σκοτώσει, δεν Περίμενε. χρειάζεται. Άμα του δώσεις 2. Σκηνές. Α, ναι, σκηνές, έχει ένα τσέστ. Α, και μετά θα πω στις τουαλέτες γιατί και εκεί έχει ένα τσέστ. Good sack θα σου δώσει σίγουρα, παιδιά. Εγώ Good axe, good sack. δεν ξέρω εγώ τι θα μου δώσει. Α, revolver. Revolver. Ρε, πώς. Nice. Nice. Καλά, δεν είναι καλό όπως το rifle. Εγώ είχα τύχει. Ναι, και εγώ είχα τύχει rifle. Για πες αυτό το σπίτι. Δεν το είχα. Όχι, εδώ είναι η τουαλέτα. Και μετά θα Εγώ πω στο εδώ το είχα σπίτι. τύχει το revolver. Τι έχει εδώ πέρα? Α, όχι στις Δεν αγόρες. είναι κανένα. Στις κόρες δεν έχει. Σκορτσίστηκε αυτό. Εκεί έχει το chest. Α, εδώ έχει το chest. Good axe τώρα. Good axe σίγουρα. Σίγουρα μην τύχει, ρε. Έλα ρε φίλε, γιατί κι άλλος φακός. Α, good axe τότε. Α, ρε, νομίζω πως ήταν κάποιος λύκος. Σε αυτή τη σκηνή, ρε. Άμα πω από εδώ. Η αντίπαλη. Να πάρω. Το chest. Θα πάρω γρήγορα το Δεν λάδι. άνοιξε το chest. Θα με δει. Α, με είδε. Και με κυνηγάει και διολίκη, ναι. Γρήγορα, ρε. Να πάρω όπως είμαι αυτό. Τι είναι αυτό? Να ανοίξω γρήγορα το chest. Seed box. Γρήγορα να πάω στο τσίλι. Πάρε το τσίλι. Έλα, Και πάρε τρέχα. να πάρω Στις τουαλέτες άλλο. των αγοριών. Τρέχα. Είσαι φουλ. Τρώω. Τρέχα. Ω, Λίκη. Πού είναι η φωτιά? Ω, πάρε. Εκεί που είναι φωτιά. Χρησιμοποιείς το revolver. Εγώ απλά τρέχω, ρε, για τη ζωή. Α, σταμάτησα να τρέχω. Όμως τώρα κάπου εδώ θα εμφανιστεί. Α, με τα κυνηγάει αυτός ο Εγώ τρέχω λίγο. Τι είναι αυτό, ρε? Α. Ου. Γεια σου. Bolt. Τι έχτισε? Έχεις και 5 κόλλες. Ω, πάρε. Πάλι καλά που... Πρέπει να κάποιος- αφήσεις αυτό που πρέπει. Με γρήγορα να πάρει. Ναι, τα πήρα. Και έχουμε βρει και το πρώτο παιδί. Ρίξεις όλες μέσα. Ρίξεις όλα μέσα, ρε. Μην τα έχεις το good sack.
εδώ κάτι. Αφού έχω ήδη good axe. Ωραία. Ρίξε. Ρε, είμαι έτοιμος για αυτό που θα κάνω, ρε, κοίτα. Ρε, ναι, μόνο 7, ρε. Ρε, Πρέπει να φτιάξεις... όπα, ρε. Α, ναι, ρε. Εδώ είναι η καλύτερα. Πρέπει να φτιάξεις good bed. Έχουμε ήδη ένα good bed εδώ. Εδώ Εδώ τι χρειαζόμαστε είναι για το... Πρέπει να φτιάξεις αυτό για να προστατευτείς. Ρε, και με αυτό προστατευόμαστε. Ποιο? Ναι, αυτό. Day 6. Α, ναι, επειδή έχουμε και το κρεβάτι. Κανονικά θα ήταν η day 5. Ρε, πόσους day έχουν... Α, ναι, ήταν η day 3 όμως με το παιδί που είναι συν 2. Και με το bed που είναι συν 1. Οπότε 2 και ένα 3. Όπα, ρε, να πάρω και ένα bandage. Α, πρέπει να πάρεις 2 bandage. Α, ναι, 2 Πάρτε bandage. και τα 2. Και ο Dark είναι να με γλύψει λίγο. Τέλεια. Γύρω για να μην μπουν οι κλέφτες. Θα παίξει πάρα πολύ Ένας ώρα. έχει πάρει το good axe. Πρέπει να ζήσει. Όπα, ρε, να πάρω γρήγορα. Ρε, αυτή εδώ κάτι άφησε. Όπα, ρε, γρήγορα. Θα βάλω όλα τα log εδώ. Το σπίρα να το πάρω, να το προλάβω, να το πρόλαβω. Τι να προλάβεις. Πάρ' το σπία. Take. Μπράβο. Πού είναι. Πού είναι. Να το πήρε ο άλλος. Ωραία. Α, ναι, το πήρε ο άλλος. Μήπως το έφαγες, ρε, και δεν το κατάλαβες. Α, να το. Αλλά τώρα σε Είχε κολλήσει. Internet Explorer. Α, και τώρα. Περιμένετε λίγο. Όντως, ρε, δεν έχει πολύ καλό. Καλά, δεν είναι. Ρε, κάθεται μόνη σου. Να προστατεύω. Επίσης, παιδιά, Ανανάς Games, κάντε like και εγγραφή. Γιατί αυτό το βίντεο θα είναι μεγάλο. Πρέπει να κοιμηθείς με κάποιον. Day 6. Πρέπει να ζήσεις Day 30. 30 μέρες. 30 μέρες, σωστό. Εδώ μεταξύ. Παιδιά, άκουστε. Ωραία. Να βλέπω και λίγο. Πρέπει να άμα δεν φίλε. Α, ναι, revolver. Παιδιά, να σας πω κάτι. Να ξέρετε πως έχει κολλήσει, οκ. Πατάω store εδώ και μία. Πόσο μέρες έχει ζήσει? Περιμένετε ρε παιδιά λίγο να κάνω κάτι. Α, όχι, δεν έχω το Wi-Fi. Άμα όλο το Wi-Fi λίγο εδώ. Δεν είναι... Οκ. Ναι, έχει κολλήσει όντως. Παιδιά, λοιπόν. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά λίγο... Το παρε... Live up. Παιδιά, λίγο θα σταματήσω το βίντεο. Σταματάω λίγο το βίντεο. Παιδιά, φαίνεται λες και δεν γίνεται. Όντως. Ναι. Δείτε λίγο τώρα εδώ. Μπαίνω λίγο στο Roblox. Έτσι. Κολλάει, βλέπετε. Περίμενε λίγο. Σήκωσε το πάνω ψηλά.
Ρε, και να το σηκώσω, όμως τώρα δεν θέλω να το κλείσω, γιατί άμα το κλείσω μπορεί και να χάθει και το βίντεο. Παιδιά, μπήκα και στο Brawl Stars και κολλάει. Δείτε, το βλέπετε. Να βγω λίγο. Ακόμα τραβάει, ρε. Ξανά, παρακαλώ, δεν θα στο Roblox. Στο Brawl Stars. Τώρα απλά θα σας κλείσω. Δεν θα σας κλείσω. Try game, το βλέπετε. Το βλέπετε. Ρε, δείτε. Περιμένω για μία ενότητα. Και λοιπόν, άμα είναι μία μέρα, θα βγάλω ένα βίντεο με τον Darky, οκ. 92%. Ναι. Ναι, 92%. Ρε Darky, σταμάτα να με γλύψεις. Σε λίγο θα γλύψεις και το κινητό. Παιδιά, όπως βλέπετε. Κρίκας! Παιδιά, πού τα βρήκες τα 10.000 coins? Μπρο, μπορείς να πάρεις ένα skin με αυτά. Όμως έχω πολύ λίγο, οπότε... Α, legendary! Λοιπόν, πάμε, 3. Περίμενε, δεν το βλέπω. Ναι, σιγά, όμως ο Πόκο δεν είναι πολύ καλό. Έχεις 212. Ναι, δεν είναι αυτό το μέσα. Σκηνίτας. Πήγαινε πιο πέρα, να δούμε τα skins. Πάμε εδώ στο κατάλογο. Τι έχω ακόμα κάνει free, ρε. Να... Να πηγαίνεις στο κατάλογο. Οπα, πού πας? Πρέπει να έχω... Να δεις κάτι θέλω. Πού είναι ο κατάλογος? Και μπορείς να δεις τα skins, π.χ. Epic, μπορείς να πάρεις με Epic. Ή μπορείς να πάρεις με 199 gems. Τον El Primo. Έχω κάποια skins. Όχι, δεν. Θα σου πω, έχω αυτό. Το έτυχα σε ένα μύτη και legendary. Κοίτα, αφού μπορείς να πάρεις αυτό το skin, bro. Ναι, ρε. Δεν θα πάρω, όμως θα μείνω με πολύ λίγα. Οπότε δεν θα λαμπώ, οπότε παιδιά, δεν θα παίξουμε Energy Night in the Forest, θα παίξουμε Brawl Stars. Θα ζήσουμε 6 μέρες. Να μας βάζουμε ντουμπάκια. Ναι, όχι με ντουμπάκια. Απλά είναι ναι, όντως με ντουμπάκια. Δεν ξέρω να κάνω. Και εγώ είμαι λίγο καμένος. Και όπως βλέπετε, ρε, έχει αλλάξει και το account. Εσύ, μη πεθάνω. Πρέπει να το πατάω. Τι θέλεις. Περιμένουμε, αυτός είναι σκαρμένος. Λέω, ρε, μπορείς να έχει 32. Α, παίρνει ζωή τελείω. Και να κάνεις σαν. Ναι! Ναι, ρε. Του παίξει. Νομίζω πως βρήκαμε ήδη τον Παρέ. Πάμε λίγο από εδώ. Έτσι. Παιδιά. Τι του. Να βγεις στο Darky, ρε. Παιδιά, άμα είναι θα βγάλω ένα μικρό βιντεάκι, ένα shorts μαζί με τον Darky. Ναι. Που θα είναι ένα 2 λεπτά. Σωστά, Darky. Α, χάσαμε, ωραία. Θα σκοτώσω τώρα και τους τρεις και τελείωσε. Μην δώσει επίθεση, είναι κόλ. Πάτε το λουκάνι. Πάτε σούπερ, Τι έκανες? Πρέπει να του πατάς. Γιατί θα σου φέρει δεύτερη ζωή άμα σε σκότωνε. Και δεν γινόταν δεύτερη φορά άμα πάτε για τη σούπερ. Τι είναι? Άστο. Θα σου βγάζει όταν πέθανε. Ο φίλος μου έχει 75, θα έχει κάτι κάζα. Και παίζει ένα χρόνο γι' αυτό. Α, νικήσαμε. Πόσα 3 χρόνια. Α, πήραμε 50. Παιδιά. 50 coins, ρε. Τι, να κάνω λίγο κρυφτό. 90. Τι να βγω. Αναζήτηση. Event Supercell. Σιγά. Play. Α, είναι ράγκη. Όπα, πρέπει λίγο να... Παίξε το Uber. Με κάποια άλλη σκηνή. Για να δούμε τη σκηνή σου. Ω, θα μπει το chat. Πάμε. Πήγα ranked. Θα παίξουμε knockout. Ναι, το αγαπημένο μου. Και μαζί με την μπάλα.
Τι που βρήκε την Angry ρε. Όχι ρε. Αυτή είναι καλή. Δεν την έχω παίξει ποτέ με αυτή. Εγώ. Έχω κάτι άλλο. Δεν το Mortis ρε. Υπήρχε Amber εδώ. Πήγαινε. Οριακά. Με αυτή δεν είναι να παίξει. Ναι. Ρε εδώ έχει Amber ο τύπος. Ο άλλος έχει Dynamite. Ωραία καλή. Γιατί έχεις κάνει αυτό. Όπα λοιπόν, ακούστε. Θα κάνω graffiti λίγο. Ωραία. Ότι θα πεθάνω. Ρε, πόσο καλός είναι. Κανονικά αυτό το ρομπότ έπρεπε να ήταν legendary. Τι μύθι. Νικήσαμε. Τώρα αυτή τη φορά δεν θα κάνω τελειώς. Θα πάω από εδώ σιγά και ωραία. Που δεν θα με καταλάβει ούτε ένα. Το κάνει τελικά με κατάλαβε. Θα πάω τότε. Θα κερδίσει το φίλο. Θα βάλω μια παγίδα. Πώς με σκότωσε όμως. Πώς με σκότωσε άλλος ρε. Έκανε 5 kills στην πέντε. Ένα αστέρι πήραμε. Ο Mythic 200. Άμα λέει το κάνεις πάρα πολύ γρήγορα, δεν θα τύχεις κάτι. 1000 coins. Κράτητα για να δούμε τι σκηνές. Μπρος θα... Τι άλλες σκηνές. Μπρο, και δεν μπορείς να κάνεις. Δεν μπορείς να κάνεις αυτό. Να πω ένα σπασμένο για μένα. Σπασμένο. Κοίτα, όμως δεν θα... εμένα. Σιγά μην τον πάρω. Πώς γίνεται να θέλεις... Όπα. Πώς το πάρω. Σιγά μην τον πάρω. Μπρο, κοίτα, το πιο ωραίο είναι αυτό. Γιατί να πάρεις αυτό, ενώ έχεις τη διάθεσή σου για αυτό. Να σου πω εμένα ποιο μου αρέσει. Εμένα μου αρέσει πολύ αυτό. Πάρ' το, είναι και τόσο από... Ναι, σιγά μην το πάρω, ρε. Να μην... Αφού τα δύο... Όπως εγώ, έχω 202 gems. Εγώ 212. Θα περνάω, χάτα. Ωραία. Λοιπόν, άλλα 5 λεπτά το βίντεο. Οκ. Τα πιο πολλά μου βίντεο θα είναι 20 λεπτά. Οκ. Ο Χάρης έφυγε. Ακούστε. Στο επόμενο βίντεο θα προσπαθήσουμε να ξεκλειδώσουμε το Λέον. Τώρα παιδιά ακούστε τι θα παίξουμε. Θα παίξουμε... Τι θα παίξουμε. Πάμε λίγο. Quest. Θα παίξουμε λίγο ποδόσφαιρο. Γιατί είδα πως άμα νικήσουμε 2 φορές στο ποδόσφαιρο θα πάρουμε ένα αστέρι. Παιδιά, και λοιπόν όταν πάρουμε το αστέρι θα τελειώσει και το βίντεο, οκ. Ρε, θα χάσουμε. Είμαστε έτοιμοι για την ήττα. Εντάξει ρε, είμαστε έτοιμοι για την ήττα, δεν είπα. Και λέει μπείτε πως θα νικήσουμε. Σκότωσε τον Spike όμως. Είναι καλός. Και χάσαμε. Going in at the deep end, my dudes. Μαγιούς. Oh my god, μαγιούς. Μην μεγάλο γκολ, δεν βάλω άλλα, δεν μαγιούς κάτι αντζάβετο.
the munchies. Εγώ θα έλεγα να συνεχίσουμε. Τι λέτε, να πάρουμε το αστέρι? Εγώ λέω να πάρουμε το αστέρι, εντάξει. Έστω να πάρουμε το αστέρι που είναι στο Brawl Pass. Οκ, να μην πάρουμε αυτό που άμα νικήσουμε 2 φορές. Οκ. Θα πάρουμε ένα αστέρι. Ένα αστέρι μόνο θέλω. Ένα αστέρι για να το κλείσω. Όμως να είναι και λίγο. Όχι από πίσω του για να μην το περιμένουνε. Νικήσω. Ναι, πάμε λίγο. Yo, be prepared for some light running. Μα δεν πεις ποιος είναι Star Players, μάλλον εγώ. Έφαγε. Τώρα το ξεκλειδώσαμε. Δείτε εδώ. 90. Ωραία, πάμε. Όλοι. Όταν φτάσουμε τα 50 likes ή τα 30 θα κάνω Mythic! Ωραία, παιδιά. Σας το υποσχέθομαι. Στο επόμενο βίντεο θα ξεκλειδώσουμε τον Λίον. Οκ. Χάρη, έτυχε ένα μύθικα αστέρι και πήρα 150 για το Λίον. Το είπα και στο Χάρη. 150 τα ξεκλειδώσω το Λίον. Έχω ακριβώς όσα έχω και για να πάρω το Λίον. Όμως δεν το κάνω, παιδιά. Το κλείνω το βίντεο. Τσάου.